έρθει από τον Θεό. Δεν ξέρω τι μου έκανε από μακριά, αλλά το μυαλό μου δεν λειτουργούσε καλά. Κάπως σαν να έφευγε. Βρέθηκα να προχωρώ προς το μέρος του. Όταν έφτασα στα 2 μέτρα, κοίταζα να καθίσω κάπου, γιατί νόμιζα ότι θα συζητούσαμε. Με κοίταξε άγρια, φοβισμένα και με αηδία. Μάζεψε τα πόδια του και γύρισε το πρόσωπό του στο πλάι, σαν να μην ήθελε καν να με δει, σαν να με φοβόταν, σαν να με συχαινόταν και στρίκλιζε δυνατά. Get out! Δηλαδή φύγε. Τα έχασα ακόμα πιο πολύ. Κοίταξε με απορία. Get out! Στρίκλισε δυνατότερα. Only one question, του είπα, δηλαδή μόνο μία ερώτηση. No question here, get out! Δεν έχει ερωτήσεις εδώ. Φύγε. Έκανα μεταβολή και έφυγα φοβισμένος. Ο Διονύσιος Φαρασιώτης συναντήθηκε όμως και για δεύτερη φορά με τον Μπαμπαντζή στην ιερή πόλη των Ινδιών Αλαχαμπάντ, μερικούς μήνες αργότερα σε μια θρησκευτική εορτή. Εκεί ο γκουρού των γκουρού ήταν κεντρικό πρόσωπο των τελετουργιών, στις οποίες συμμετείχαν γιόγκοι και γκουρού από όλη την Ινδία προκειμένου να λατρέψουν το Ινδιστικό πάνθεο. Σε αυτές τις ιδωλοτρικές τελετές έλαβε μέρος και ο Διονύσιος και προσκύνησε τους ψεύτικους θεούς. Στο τέλος όμως της γιορτής ένα οδυνηρό γεγονός τον περίμενε. Ο κόσμος άρχισε να διαλύεται σε παρέες. Ο γκουρού είχε αποσυρθεί. Αποφάσισα να φύγω. Βρήκα τον γνωστό μου Ολλανδό γιόγκι να κάθεται στο γρασίδι. Πήγα να τον χαιρετήσω. Αυτός όλη την ώρα των τελετών κυκλοφορούσε ολόγυμνος και είχε ένα κομμάτι κίτρινο ύφασμα που τον έστρωνε κάτω όταν ήθελε να ξαπλώσει. Κάθισα δίπλα του στο γρασίδι, είπαμε λίγες κουβέντες. Θα σε ξαναδώ, του είπα, και τον χτύπησα φιλικά στον μυρό. Τότε νιώσα κάτι να συμβαίνει από το σώμα του και να μπαίνει στο δικό μου. Μια δύναμη με πλημμύρισε. Με κοίταξε με έκπληξη. Σηκώθηκε και έφυγε χωρίς να πει κουβέντα βιαστικά. Απόρρισα κι εγώ για αυτό που αισθάνθηκα, αλλά και από την αντίδραση του γυμνού γιόγκι. Δεν καταλάβαινα τι μου γινόταν. Σηκώθηκα και έφυγα για το ξενοδοχείο. Πήγα με τα πόδια. Ήταν ένας μεγάλος περίποδας που κράτησε πολλές ώρες. Αισθανόμουν μεγάλη ενεργητικότητα, περπατούσα υπερήφανος και αγέροχος στους δρόμους. Δεν φοβόμουν τίποτα και κανέναν. Αυτή η αίσθηση της ελευθερίας πήγαζε από την απουσία οποιοδήποτε φόβου ή ανασφάλειας. Είχε νυχτώσει πια και είχα μπει σε έναν δρόμο στενό και σκοτεινό. Στα 50 μέτρα μπροστά μου είδα καμιά δεκαριά άντρες να συνομωτούν εναντίον μου. Τους περισφρόνησα χωρίς σκέψη και προχώρησα ίσια πάνω τους. Όταν μας χώριζαν στα 10 μέτρα, μαζεύτηκαν μπουλούκι και όρμησαν τρέχοντας όλοι μαζί πάνω μου. Με μια βουβή αγριάδα, δεν φοβήθηκα ούτε στιγμή. Μόλις ήρθαν σε απόσταση επαφής και με εκύκλωσαν, πάγωσαν. Τους έφυγε η μαγιά, μαζεύτηκαν φοβισμένοι. Σταμάτησα και τους κοίταξα. Κάποιος από το πλάι μου είπε ότι με τόνο πολιτικό και ευριστικό. Μου είπε κάτι. Γύρισα, τον κοίταξα και σταμάτησα απότομα. Άνοιξα δρόμο ανάμεσά τους, μπρώχνοντας τους μαλακά, αλλά και εξουσιαστικά, και συνέχισα χωρίς να ασχοληθώ άλλο μαζί τους. Κανονικά αυτοί θα έπεφταν πάνω μου και θα μου άρπαζαν το πολύτιμο τσαντάκι μου με τα χρήματα και το διαβατήριο, θα με χτυπούσαν και θα με ρίχναν κάτω. Ήταν συνηθισμένα τέτοια φαινόμενα σε τέτοια φτώχεια και απελπισία που βρισκόταν. Τι είχε συμβεί όμως, τι είδαν στο πρόσωπό μου και γονάτισαν φοβούμενοι. Οι φάτες τους έδειχναν ζώρικους ανθρώπους, δεν ήταν παιδάκια. Είχαν ξανακάνει τέτοια. Είχαν πείρα. Σίγουρα και αυτοί θα έμεναν με απορία και θα αναρωτιόντουσαν τι το περίεργο είχα πάνω μου. Όσο για μένα, ήξερα ότι είχα τη δύναμη του γκουρού, που την πήρα μάλλον από τον φίλο μου, τον Γιόγκι, φεύγοντας. Συνέχισα να περπατώ. Είχε σκοτεινιάσει πια για τα καλά και μπήκα σε ένα τεράστιο πάρκο. Είχα πέσει σε έντονο προβληματισμό. Είχα μεγάλη δύναμη, ζούσα τη δύναμη. Άσχημα να περπατάς ανάρχοντας σαν αφέντης πάνω στη γη. Να μην φοβάσαι τίποτα και κανένα. Να είναι όλα εύκολα και ό,τι επιθυμείς να το κάνεις εύκολα. Γιατί άσχημα είναι, ρωτούσα προκλητικά τον εαυτό μου. Ή θα μπορέσει να σου αντισταθεί, συνέχιζα το μονόλογο. Ποια γυναίκα θα θελήσεις και δεν θα την έχεις, ποια οικονομική άνεση θα σου λείψει ποτέ, ποια γνώση θα γυρίσεις και δεν θα την αποκτήσεις. Ο διάβολος μου είχε δημιουργήσει την ψευδαίσθηση ότι είχε απεριόριστη δυνατότητα, ότι είχα και ότι θα μου τα πρόσφερε όλα αυτά. Την άλλη μέρα την πέρασα με σκέψη. Τι είχε συμβεί, τι συμπεράσματα μπορούσα να βγάλω, τι είχε γίνει με τον αρχικό μου σκοπό, με ποιον ήταν ο Γιόγκι, με τον Θεό ή με τον διάβολο. Ήταν ακόμα ένας δρόμος προς τον Θεό ή ήταν η παγίδα του διαβόλου, μια παμπώνηρη απάτη που έκανε τους ανθρώπους να σπαταλήσουν τη ζωή τους άσκοπα, χωρίς νόημα. Δεν μπορούσα τότε να απαντήσω στο δίλημμα.
Τέλος, ο Διονύσιος Φαρασιώτης αποφάσισε να γυρίσει στην Ελλάδα, φορτωμένος με δυνατές εμπειρίες, κουρασμένος όμως και διχασμένος. Η επιστροφή, ωστόσο, δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Ένιωθε με πνευματικό τρόπο να επεμβαίνουν καθημερινά πάνω του και ο Πάτερ Παΐσιος και η γκουρού που είχε γνωρίσει. Αφηγείται λοιπόν. Ένα πρωινό ξεκίνησα 3 φορές να πάω, να κανονίσω το εισιτήριό μου για να γυρίσω στην Ελλάδα και τις 3 φορές όμως γύρισα πίσω, αλλάζοντας γνώμη. Κλείστηκα στο δωμάτιό μου θυμωμένος. Ένιωθα να με τραβούν από το μανίκι. Είχε φτάσει πια μεσημέρι. Ο ήλιος έκαιγε, το φως δυνατό πονούσε στα μάτια μου. Κάθισα να διαλογιστώ. Θυμήθηκα τους μαθητές του Μπαμπαντζίκη που μου έλεγαν ότι αν του φωνάξεις θα έρθει αμέσως. Αποφάσισα να τον καλέσω για βοήθεια. Ενώ διαλογιζόμουν, παρακάλεσα με το νου: Μπαμπαντζή, έλα. Αμέσως ένιωσα ένα σκοτάδι να πλημμυρίζει το νου μου. Ενοχλημένος άνοιξα τα μάτια. Τρομοκλατήθηκα με αυτό που αντίκρισα. Το σκοτάδι βρισκότανε και ολόγυρά μου. Είχε καταλάβει το δωμάτιό μου. Ο μεσημεριανός ήλιος, το φως του, υπήρχε μόνο έξω από το παράθυρο. Το ηλιόλου στο δωμάτιο μου έμοιαζε τώρα με σκοτεινή σπηλιά. Το σκοτάδι με είχε σχεδόν καταπιεί. Βαθιά ανησυχία και φόβος με κυρίεψαν. Με αγωνία και ένταση επικαλέστηκα τον πατέρα Παΐσιο. Φώναξα σε αυτόν που πνίγεται: Γέροντα, βοήθεια! Γέροντα, βοήθεια! Φώναξα. Αμέσως μια δροσερή άβρα άρχισε να πλησιάζει την ψυχή μου. Το σκοτάδι άρχισε να εκδηλώνει αισθήματα, λες και ήταν πρόσωπο. Όχι απλώς θυμωμένο, αλλά εισασμένο από το κακό του. Υποχωρούσε βιαστικά. Το δωμάτιο φωτίστηκε ξανά. Ο ήλιος έμπαινε πια κανονικά μέσα. Η ψυχή μου ένιωσε δυνατή και ειρηνική. Πετάχτηκα απότομα πάνω, φόρεσα τα παπούτσια μου, πήρα το τσαντάκι μου και πήγα και κανόνισα το εισιτήριο της επιστροφής μου στην Ελλάδα. Ούτε αναλύσεις, ούτε συγκρίσεις, ούτε προβληματισμούς για το τι είναι τι. Θα γύριζα στην Ελλάδα. Περιμένοντας την πτήση για την Ελλάδα στο Άστραμ, συνάντησα μια παλιά μαθήτρια του Μπαμπαντζή που την είχα γνωρίσει πάνω στα Ιμαλάια, στο Χερακάμ Άστραμ του δασκάλου των δασκάλων της. Της διηγήθηκα το περιστατικό, της φάνηκε φυσικό. Είχε και αυτή παρόμοιες εμπειρίες και άρχισε να μου μιλάει για αυτές. Καλά, γιατί σκοτάδι, ρώτησα. Ο Μπαμπαντζή ήθελε να σου δείξει το σκοτάδι του μυαλού σου, διέγνωσε. Δεν απάντησα. Αυτό δεν ήταν δικό μου σκοτάδι. Όχι ότι έχω φωτισμένο μυαλό, κάθε άλλο μάλιστα. Αλλά το μυαλό μου δεν είχε τη δύναμη να κρατάει τις ηλιακές ακτίνες έξω από το παράθυρο. Όχι. Μετά ένιωσα ότι μέσα σε αυτό το σκοτάδι κρυβόταν κάποιο πρόσωπο, ή καλύτερα ότι το σκοτάδι πήγαζε από κάποιο πρόσωπο. Ποιο πρόσωπο? Με αυτού που κάλεσα, τον Μπαμπαντζή? Τον είχα καλέσει, έτσι δεν είναι? Συνέχεια ένιωσα τη λύσα του όταν κάλεσα τον γέροντα Παΐσιο σε βοήθεια. Ύστερα φάνηκε και η αδυναμία του, ο τρόμος του μπροστά στον γέροντα. Υποχώρησε πολύ βιαστικά τρέχοντας. Αυτά να τα πούν σε αυτούς που δεν έχουν εμπειρίες και προσπαθούν να πιθανολογούν. Εγώ τα έζησα τα πράγματα. Τους άτιμους. Έχουν πάντα κάτι να πούν και για να σε τουμπάρουν. Χρόνια στην πιάτσα, έχουν πείρα. Ποτέ δεν σταματούν, προσπαθούν. Ό,τι πιάσουν. Μα και οι μαθητές είναι μέσα στο κόλπο. Καλά λέει ο λαός μας. Με όποιον δάσκαλο καθίσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Τι παίρνουν οι μαθητές για αντάλλαγμα? Κοινωνικές εξυπηρετήσεις. Αυτή η μαθήτρια μου είπε αργότερα ότι ζήτησε από μακριά με το μυαλό της από τον Μπαμπαντζή διάφορα πράγματα, όπως το να βρει δουλειά στην Ινδία, ένα μόρφο δωμάτιο για να μείνει, χρήματα, διάφορες χάρες που όλες εκπληρώθηκαν γρήγορα με τη δύναμη του γκουρού. Τις ίδιες εξυπηρετήσεις προσφέρει και η λευκή μαγεία και η γιόγκα και η μαγεία. Βέβαια, αυτές τις εξυπηρετήσεις ο διάβολος, οι δαίμονες και τα όργανα τους τις προσφέρουν μόνο σε μερικούς, ανάλογα με τα δικαιώματα που έχουν λάβει από αυτούς και ανάλογα με το πόσο τους επιτρέπει ο Θεός. Ποιο ήταν το αντάλλαγμα που ζητούν για αυτές τις υπηρεσίες? Μα να γίνεις δικός τους, να τους ανήκεις με ψυχή και σώμα, αλλά κυρίως με ψυχή. Αντιστάθηκα στην παρότρινση. Όχι, ευχαριστώ, δεν θα πάρω, θα τα βολεύω μόνος μου. Ας κουράζομαι λίγο περισσότερο. Ο άλλος ζητάει πολλά, δεν συμφέρει. Θέλει ούτε λίγο είτε πολύ την ψυχή μου. Όχι, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Γύρισα έτσι στην Ελλάδα.